Είμαι πάρα πολλά χρόνια στη δίωξη ναρκωτικών. Η αλήθεια είναι αυτή. Έχω 23 χρόνια στη δίωξη ναρκωτικών. Η δίωξη ναρκωτικών έχει ιστορία, έχει πορεία πάρα πολλά χρόνια. Έχουν περάσει πάρα πολλοί από αυτή την υπηρεσία και πολύ καλοί αστυνομικοί και πολύ μεγάλοι κακοποιοί έχουν πιαστεί. Δεν υπάρχει αντιπαλότητα ανάμεσα στη δίωξη ναρκωτικών και σε κάποιον που πουλάει ναρκωτικά. Κάνουμε μια δουλειά. Από τη στιγμή που θα συλληφθεί κάποιος, δηλαδή, εάν βοηθήσει τις αρχές να συλληφθούν και άλλα μέλη μιας εγκληματικής οργάνωσης ή μια άλλη εγκληματική οργάνωση που δραστηριοποιείται στη διακίνηση ναρκωτικών, τότε έχει μια ευχερέστερη, μια επικέστερη μεταχείριση από τον νόμο. Έρχονται μόνοι τους περισσότερες φορές. Σίγουρα πολλοί συνεργάζονται. Η αλήθεια είναι αυτή. Και καμιά φορά να ακούμε ποινές οι οποίες είναι πολύ ελαστικές ή κόβονται και κάποια βγαίνουν πιο γρήγορα, μπορεί να υπάρχει και θέμα συνεργασίας. Προσπαθούμε να το κάνουμε με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να μην είναι εμφανές. Τηρείται μια διαδικασία με απόρριτα έγγραφα, τα οποία δεν γνωστοποιούνται σε κανέναν, παρά μόνο στους δικαστές που αποφασίζουν κιόλας για την ποινή, και προσπαθούμε να είναι όσο πιο ασφαλές για αυτό που συνεργάζεται, γιατί μόνο έτσι θα μπορούμε να έχουμε και άλλους ανθρώπους να έρχονται να συνεργαστούν. Ξέρετε, οι υπηρεσίες αποκτούν φήμη. Αν η φήμη είναι ότι όποιος συνεργάζεται με δίωξη ναρκωτικών καταλήγει νεκρός, δεν θα συνεργαστεί κανένας. Εάν η φήμη είναι ότι όποιος συνεργάζεται με τη δίωξη ναρκωτικών είναι κάτι ιερό, είναι κάτι το οποίο προστατεύεται, θα έρθουν και όπως έρχονται συνεχώς. Μια ερώτηση που έχει όλος ο κόσμος. Πώς περνάνε τα ναρκωτικά στις φυλακές? Με όποιο τρόπο μπορεί κανείς να φανταστεί. Πρόσφατα είχα δει μια κατάσχεση κάποιων κινητών σε μια φυλακή της χώρας που τα είχαν τοποθετήσει μέσα σε μια τηλεόραση, σε μια επίπεδη τηλεόραση. Όποιο τρόπο μπορεί να φανταστεί κανένας, τον έχουν σκεφτεί σίγουρα και οι διακινητές ναρκωτικών. Με τα επισκεπτήρια. Τα άτομα που πηγαίνουν να επισκεφθούν μπορούν να περάσουν ναρκωτικά. Με τα τρόφιμα. Κάποιοι κρατούμενοι κάνουν κάποιες δουλειές. Ένας από αυτούς ήταν να μεταφέρει τα τρόφιμα από τη μία φυλακή στην άλλη. Και βρήκαμε ναρκωτικά μέσα σε κατσαρόλες, οι οποίες είχαν διπλό πάτο. Με όποιο τρόπο μπορεί να φανταστεί κανένας. Κρύπτες, μέσα σε ρούχα, μέσα σε ψωμιά, μέσα σε βιβλία. Συνήθως στις φυλακές μέσα έχουμε τρία είδη: ηρωίνη, κάναβη, κοκαίνη. Αλλάζει λίγο ο χάρτης των ναρκωτικών. Και αυτό γίνεται γιατί υπάρχει μια σταδιακή μείωση της παραγωγής και της διακίνησης της ηρωίνης. Σταδιακή. Δεν κόπηκε αυτόματα, αλλά υπάρχει μια σταδιακή μείωση. Κατά συνέπεια, αν βγαίνουν νέα ναρκωτικά, τα οποία προσπαθούν να υποκαταστήσουν την ηρωίνη. Συνήθως είναι ή φάρμακα, ή συνταγογραφούμενα φάρμακα, χάπια ή νέες συνθετικές ουσίες που παράγονται δηλαδή σε κάποιο εργαστήριο. Για παράδειγμα, την κεταμίνη. Η κεταμίνη, που έγινε γνωστή με μια συγκεκριμένη υπόθεση, είναι ένα ναρκωτικό το οποίο αρχίζει και αυξάνεται πολύ στις πιάτσες των ναρκωτικών και ίσως υποκαταστήσει κάποια στιγμή. Φοβούμαστε μήπως έρθει και κάποιο άλλο ναρκωτικό που λέγεται φεντανίλη, το οποίο αποτελεί πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα στην Αμερική γιατί ευθύνεται για πάρα πολλούς θανάτους. Η δίωξη ναρκωτικών της Ελλάδος συμμετέχει σε όλα τα παγκόσμια και ευρωπαϊκά φόρουμ που έχουν να κάνουν με την παραγωγή και τη διάσταση των ναρκωτικών. Σε όλα. Οπότε βλέπουμε το τι επικρατεί στο παγκόσμιο χάρτη των ναρκωτικών και ακολουθούμε τις εξελίξεις. Παράλληλα, έχουμε πολύ καλή συνεργασία και με τις υπόλοιπες αρχές, με τα τελωνεία, με τις λιμενικές αρχές. Οπότε, κάθε τι το οποίο ακούμε, κάθε τι το οποίο αφουγκραζόμαστε, κάθε τι το οποίο μας μεταφέρει ένας πληροφοριοδότης, γιατί θέλουμε να πληροφορίες, το εφαρμόζουμε και προσπαθούμε να βρούμε τους νέους οδούς, τους νέους τρόπους με τους οποίους έρχονται τα ναρκωτικά. Πολλά μπορούν να παίξουν. Για παράδειγμα, μια εμπορική συμφωνία μπορεί να παίξει ρόλο στο τι ναρκωτικό έχετε στην Ελλάδα και σε πόσες ποσότητες. Αυτό συνέβη το 2019. Είχαμε μια εμπορική συμφωνία ανάμεσα σε Ελλάδα και Εκουαδόρ που ανέβασε πάρα πολύ τις κατασχέσεις μας σε κοκαίνη. Γιατί πλέον έρχονται εμπορευματοκιβώτια που μεταφέρουν τρόφιμα, μπανάνες, φρούτα, από το Εκουαδόρ απευθείας στον Πειραιά. Χωρίς στάση, χωρίς ενδιάμεση στάση. Αυτό έπαιξε ένα ρόλο στις κατασχέσεις. Όλα λοιπόν αυτά μπορούν να επηρεάσουν. Εμείς αυτά τα αφουγκραζόμαστε όσο μπορούμε, έχουμε τα μάτια μας και τα αυτιά μας ανοιχτά και κάθε τι το οποίο διαπιστώνουμε προσπαθούμε να το αντιμετωπίσουμε. Η χώρα μας έχει το ευτύχημα αλλά και ταυτόχρονα και την κακή τύχη να είναι σε ένα πολύ σημαντικό σταυροδρόμι.
σε ένα σταυροδρόμι 3 υπήρων, Ευρώπη, Αφρική, Ασία. Που σημαίνει αυτό ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν χώρα διαμετακόμισης, σαν transit. Μπορεί να περάσει κάτι από την Ελλάδα για να πάει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ή μπορεί να περάσει κάτι από την Ελλάδα για να πάει στην Τουρκία, στην Ασία. Αυτό επηρεάζει πάρα πολύ το χάρτη των ναρκωτικών. Και επειδή είμαστε και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που σημαίνει ότι μετά από την Ελλάδα μπορεί να ταξιδέψει κάτι χωρίς ιδιαίτερους ελέγχους, χωρίς σύνορα, στην υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό παίζει ένα ρόλο. Οπότε, ναι, η Ελλάδα έχουμε κατασχέσεις μεγάλες σε ναρκωτικά, αλλά δεν απευθύνονται όλα για την ελληνική αγορά. Το ανησυχητικό είναι ότι δυστυχώς μειώνονται οι ηλικίες των νέων που ξεκινούν τη χρήση ναρκωτικών. Όπως εντάξει, μπορεί να μιλάμε και για παιδιά 12, 13, 14 ετών. Αυτό είναι πολύ ανησυχητικό. Που κάνουν χρήση κοκαίνης, κάναβης ή κάποιων συνθετικών ναρκωτικών. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι τεράστια διάθεση σε ναρκωτικά. Υπάρχει πληθώρα ναρκωτικών. Δεν είναι τόσο ακριβά όσο ήταν στο παρελθόν τα ναρκωτικά. Γιατί υπάρχουν διάφορες ποιότητες, γιατί νοθεύουν. Υπάρχει το διαδίκτυο στο οποίο μπορεί κάποιος να παραγγείλει κάτι. Και ξέρετε, όταν παραγγείλεις κάτι από το Darknet, για παράδειγμα, δεν σε ρωτάει την ηλικία σου. Βλέπουμε πολύ μεγάλη διάθεση στα ναρκωτικά και διαφημίζονται τα ναρκωτικά πάρα πολύ. Διαφημίζονται από είδη μουσικής, που είναι δημοφιλής στους νέους. Και αυτό παίζει ένα πολύ μεγάλο ρόλο στο τι κάνουν οι νέοι και πόσο γρήγορα έρχονται σε επαφή με κάποια ναρκωτικά. Αυτό είναι που προσπαθούμε να πολεμήσουμε. Οι διακινητές λειτουργούν με πολύ δαιμόνιο τρόπο. Δηλαδή θα βρουν ένα παιδί το οποίο μπορεί να μην έχει χρήματα, αλλά να έχει τη διάθεση να πάρει ναρκωτικά και θα του κεράσουν ναρκωτικά. Στη συνέχεια επέρχεται ο εθισμός και το παιδί αυτό θα ξαναθέλει να κάνει χρήση ναρκωτικών. Εκεί λοιπόν μπορούν να το κάνουν ένα μικρό διακινητή. Δηλαδή να του πούνε πάρε 2-3 τσιγάρα για σένα, πούλα 2-3 τσιγάρα στους φίλους σου και φέρε μας τα λεφτά. Και έτσι λοιπόν ένας χρήστης γίνεται αυτόματα και διακινητής. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και αλλάζουν και οι ποινές. Γιατί αλλιώς είναι η χρήση, αλλιώς τιμωρείται η χρήση, αλλιώς τιμωρείται η διακίνηση. Για διακίνηση μπορεί να κάτσει φυλακή, μπορεί να έχει ακόμη και κάθριξη. Κάνουμε πολύ μεγάλες καμπάνιες σε σχολεία, σε πρωτοβάθμια, σε δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ακούνε και ξέρετε κάτι, το κομμάτι της πρόληψης, το οποίο είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες της υπηρεσίας, γιατί δεν είμαστε μόνο για την καταστολή, είμαστε και για την πρόληψη. Δεν μετριέται σε στατιστικά, δεν θα το δούμε ποτέ μπροστά μας, δεν θα μάθουμε δηλαδή αν σώσαμε ένα παιδάκι ή όχι. Όμως, όταν έρχεσαι σε επαφή με νέα άτομα και βλέπεις τι απορίες έχουν και πόσα πράγματα ρωτάνε και ότι μετά μπορεί να το συζητήσουν, μπορεί να τους σοκάρει κάτι που θα τους πούμε, νομίζω ότι έχουμε κερδίσει κάτι. Τα ναρκωτικά είναι μια πυραμίδα. Στο πάτο της πυραμίδας είναι οι χρήστες. Και όσο ανεβαίνουμε και στενεύει η πυραμίδα, υπάρχουμε αυτός που είναι μικρός, ο dealer, ο διακινητής, ο πιο μεγάλος. Η δουλειά δική μας είναι αυτή, να ανέβουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε. Φτάνουμε πολλές φορές και σε πολύ ψηλά. Δεν έχουμε σύνορα, δεν έχουμε όρια. Αν θέλουμε να εξαρθρώσουμε ένα εγκληματικό δίκτυο, δεν μπορούμε να μείνουμε μόνο στα στενά όρια της Ελλάδας. Πρέπει να βγούμε παραέξω, να δούμε ποιοι είναι οι προμηθευτές, οι καλλιεργητές, ποιοι είναι οι μεταφορείς και στο τέλος ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι τα παραλαμβάνουν εδώ στη χώρα μας. Υπήρχε μια περίπτωση το 2020 που φτάσαμε στην Καραϊβική, που ήταν η πηγή από την οποία ξεκίνησαν τα ναρκωτικά για να έρθουν στη χώρα μας. Μια πάρα πολύ σοβαρή υπόθεση, η οποία κατέληξε στη μεγαλύτερη κατάσχεση κοκαίνης που είχε γίνει στην Ελλάδα. 1 τόνος και 200 κιλά. Για να φτάσουμε στην κατάσταση αυτή και την εξάρτηση όλου του εγκληματικού δικτύου, χρειάστηκε να κάνουμε ταξίδια στην Καραϊβική, στο Μαϊάμι, στην Τενερίφη, στα Κανάρια νησιά. Είχε δίκτυα παντού. Είχε δίκτυα στη Λατινική Αμερική όπου γίνονταν η καλλιέργεια και η συλλογή της κοκαίνης. Είχε δίκτυα στην Καραϊβική από όπου φορτώνονταν η κοκαίνη σε ψαράδικα και στη συνέχεια σε άλλα σκάφη για να έρθει εν τέλει στην Ευρώπη. Είχαμε διεισδύσει στην οργάνωση αυτή, είχαμε δηλαδή έναν undercover. Κράτησε 18 μήνες. Ήταν από τις πιο απαιτητικές και φτάσαμε στη κατάσχεση μια τεράστιας ποσότητας. Τις μεγαλύτερες που είχε κατασχεθεί στην Ελλάδα. Στα ναρκωτικά όλοι μπαίνουν. Έλληνες και Αλβανοί έχουν τα ενία στην Ελλάδα. Και πολλές φορές είναι Αλβανοί οι οποίοι έχουν μεγαλώσει στην Ελλάδα.
και γι' αυτό χρησιμοποιούν τον όρο αλβανόφωνοι, γιατί μπορεί να έχουν ελληνική υπηκότητα ή αγγλική υπηκότητα ή γερμανική υπηκότητα, αλλά στις μεταξύ τους συνομιλίες μιλούν την αλβανική γλώσσα για να υπάρχει εμπιστοσύνη. Γιατί μπορεί να έχουν κάποιον γνωστό τους σε κάποια άλλη χώρα, στη Λατινική Αμερική, στην Ευρώπη, στην Κεντρική Ευρώπη, και μεταξύ τους συνομιλούν και επικοινωνούν με την Αλβανία. Εκεί πέρα έχουμε Αφρικάνους πολλούς, Τούρκους, οι οποίοι είναι μια ανερχόμενη δύναμη στην διακίνηση ναρκωτικών στη χώρα μας. Αλλά τώρα, επειδή σας είπα είναι ανερχόμενη δύναμη στην Ελλάδα, γιατί σε άλλες χώρες είναι πολλά χρόνια, έρχονται πολύ δυναμικά και στον χώρο της κοκαίνης. Θεωρώ ότι στα ναρκωτικά δεν είναι όπως άλλα δικήματα που είναι συγκεκριμένες οι ομάδες. Είναι 2-3 ομάδες που το κάνουν στην Ελλάδα. Στα ναρκωτικά γίνεται ένα χάος, επικρατεί ένα χάος. Όλοι μπορούν να κάνουν τα πάντα. Αλλά αν μιλάμε για μονοπόλιο, κάποια στιγμή σίγουρα θα υπάρχει σύγκρουση. Σίγουρα.